Εδώ μέσα είναι τα πουλιά. Το ρεύμα που το έχουμε από το πάνελ που είναι εκεί πέρα πάνω, συνδεμένο με ρυθμιστή φόρτισης. Κάτω έχουμε το inverter και την μπαταρία. Τώρα για το βίντεο άναψε τα φώτα, μην νομίζετε να ανάβω ιδιαίτερα. Και αυτά και αυτό. Ένα μέρος που περνάς όμορφα τώρα το χειμώνα, ειδικά άμα κάνει κρύο. Ανάβεις την ωραία τη ξυλόσομπα, αράζεις και στο καναπέ. Αυτό κάποτε το έχω κάνει και το παιδί μου, όταν ήταν πιο μικρός, να κάνει μια σπίτα Viking για να παίζει. Να το πω δωμάτιο. Σαν αποθήκη μοιάζει τώρα, αλλά κάποια στιγμή θα γίνει και λίγο καλύτερο. Αυτό είναι.